Τελευταίος ομιλητής της πρώτης ενότητας που αφορά τις πωλήσεις είναι ο ξενοδόχος ο κύριος Ιωάννης Λασπάς, Διευθύνων Σύμβουλος της Φλέγκρα Παλάς Χαλκιδική. Και όπως όλοι ανταλαμβανόμαστε, ο τομέας του τουρισμού είναι πάρα πολύ κρίσιμος για τη χώρα μας, γιατί είναι και οι καλύτεροι πρεσβευτές στο εξωτερικό της Ελλάδας, στο εξωτερικό. Και όταν το τελικό προϊόν δεν είναι καλό, σαφώς δεν είναι και αυτά που αναμένουμε. Καλησπέρα και από μένα. Οι προαναλύσαντες μίλησαν περισσότερο για τις επιχειρήσεις τους οι οποίες ασχολούνται με το εμπόριο. Ο δικός μας ο κλάδος, ο τουρισμός, όπως αναφέρατε, είναι πολύ σημαντικός, αλλά είναι στον τομέα των υπηρεσιών. Εμείς παρέχουμε υπηρεσία. Ο πελάτης πρέπει να είναι πιο ευχαριστημένος από το σπίτι όταν θα έρθει σε εμάς και γι' αυτό έχουμε και πολλά παράπονα, πολλά ξενοδοχεία. Για αρχή θα σας κάνω μια εισαγωγή στα βασικά προσδιοριστικά μεγέθη που θα προσφέρει ο τουρισμός στη χώρα μας και μετά θα μπούμε στο παράδειγμα πωλήσεων της δικής μου επιχείρησης. Ο τουρισμός προσφέρει στο ΑΕΠ της χώρας μας με άμεση επίδραση 15,2 δις ευρώ, με έμεση επίδραση 5,2 δις και με προκαλούμενη επίδραση 13,9. Η συνολική επίδρασή του λοιπόν στο ΑΕΠ είναι 34,4 δις ή 15% αυτού. Η φορολογία είναι στα 1,4 δις έμεση, δηλαδή το 5% των συνολικών εσόδων από την έμεση φορολογία που έχει όλη η χώρα. Προσφέρει 446.000 άμεσες θέσεις εργασίας ή έμεσες και συνολικά 741.000 θέσεις από την ανάπτυξή του. Για τη Χαλκιδική, όπου και δραστηριοποιούμε, το προϊόν έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Είναι έντονα εποχικό, εξαρτάται έντονα από τους διεθνείς tour operators, δεν εκμεταλλεύεται με επαρκή και αποτελεσματικό τρόπο τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα. Δεν διασυνδέεται ακόμη πολύ με την τοπική αγορά. Δεν έχει παγιωμένη τουριστική εικόνα, ωστόσο όμως δεν δημιουργεί σε κοινωνικές εντάσεις. Από την άλλη, είναι κατά βάση αειφορικό, τίθεται όμως σε κίνδυνο από άλλες δραστηριότητες. Έχουμε φρέσκο το παράδειγμα των σκουριών, που όλοι γνωρίζετε, που κατά τη γνώμη μου και ελπίδα μου θα ξεπεραστεί σύντομα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μπροστά όλοι. Σε αυτή τη Χαλκιδική, λοιπόν, αποφάσισα να δραστηριοποιηθώ εγώ. Εδώ βλέπουμε μία άποψη του ξενοδοχείου μετά την πρώτη επέκταση του 1994. Λοιπόν, η Χαλκιδική είναι ένας τόπος που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τον πιο εξωτικό προορισμό του κόσμου, αλλά μέχρι τώρα δεν έχει καταφέρει να βρει την ξεκάθαρη ταυτότητά της. Το Φλέγκρα Παλάς, λοιπόν, λειτουργεί από το 1989 στο Πευκοχώρι Χαλκιδικής. Ξεκίνησε τη λειτουργία του ως δεύτερης κατηγορίας ξενοδοχείο και το 1994, με μια επέκταση που έγινε στο ξενοδοχείο, αναβαθμίστηκε σε πρώτης κατηγορίας. Το 2001, μετά από μια εκτεταμένη ανακαίνιση, χαρακτηρίστηκε ως 4 αστέρων. Από το 1990 έως το 2002, το ξενοδοχείο μας λειτουργούσε με πρωινό και με διατροφή. Από το 2003, η αγορά μας ανάγκασε να στραφούμε στο σύστημα All Inclusive, το οποίο είμαστε από τους πρώτους που το εφάρμοσαν στη Βόρεια Ελλάδα. Το αποτέλεσμα αρχικά μας έδειξε ότι η κίνηση αυτή ήταν πετυχημένη και λόγω του ότι ήταν ένα νέο προϊόν για τα δεδομένα της Βόρειας Ελλάδας, υπήρχε ζήτηση από το εξωτερικό και φυσικά είχαμε περισσότερο κόσμο με αυξημένες τιμές και ελεγχόμενα κόστη. Το 2007 και 2008, πριν αρχίσει η κρίση, προβήκαμε σε πλήρη ανακατασκευή της μονάδας, ένα έργο το οποίο δίκαια το κατατάσσει ένα από τα πιο ανταγωνιστικά ξενοδοχεία της περιοχής. Εδώ βλέπετε εικόνες, καταστράφηκε σχεδόν όλο και το ξαναχτίσαμε. Το ξενοδοχείο συνέχισε να δουλεύει με το σύστημα All Inclusive, πιο αναβαθμισμένα φυσικά με τις καινούργιες υπηρεσίες. Και το 2009, αφού είχαμε μπει για τα καλά μέσα στην κρίση, σαν τουριστικός κλάδος, αποφάσισα να προχωρήσω σε μια συνεργασία, η οποία αρχικά φαινόταν πως θα ευωδώσει τα μέγιστα. Έτσι λοιπόν, έκανε ένα συμβόλαιο κλειστού τύπου για 3 χρόνια με έναν από τους μεγαλύτερους tour operator του εξωτερικού. Με αυτή τη συνεργασία φτάσαμε να έχουμε 99% μέση πληρότητα σεζόν. Πράγμα που ίσως ακούγεται πολύ δελεαστικό, μπορεί και παράλογο, αλλά ήταν η πραγματικότητα. Έλα όμως που η κρίση ανέβασε τα κόστη ραγδαία και εγώ είχα υπογράψει τιμές για 3 χρόνια πριν. Αυτό φυσικά μας οδήγησε σε πραγματική ζημία και στο να βάλουμε λεφτά από την τσέπη μας. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο να επαναδιαπραγματευτούμε τους όρους του συμβολέου και τη συνέχιση το καλοκαίρι του 2011. Παίρνω λοιπόν την απόφαση, ενώ το πρακτορείο ήθελε να συνεχίσει με τους ίδιους όρους και παρέχοντάς μου την ασφάλεια των συνεπών πληρωμών, να αλλάξω τακτική και να ανοιχτώ σε όλους τους πράκτορες και στο διαδίκτυο. Οι δυσκολίες που αντιμετώπισε ήταν πολύ μεγάλες και λόγω της πολύ δύσκολης οικονομικής συγκυρίας που βρίσκεται ακόμη και μέχρι σήμερα η χώρα μας, αλλά και λόγω του αποκλεισμού σε έναν μόνο προμηθευτή για 3 χρόνια. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να ταξιδέψω το χειμώνα του 2012 σε 8 διαφορετικές χώρες και εκθέσεις για την προσέλκυση νέων αγορών και συμφωνιών. Ερχόμαστε λοιπόν στην καλοκαιρινή σεζόν του 2012, όπου δεν μας έφτανε η αρνητική εικόνα που είχαμε στο εξωτερικό, ήρθαν να προσθεθούν και οι διπλές εκλογές με την έναρξη της θερινής περίοδου, όπου κοντέψαμε να καταστραφούμε. Όχι μόνο εμείς, αλλά οι περισσότεροι στη χώρα.
τον τουρισμό. Για καλή μας τύχη όμως η Ελλάδα είναι ανδιαφεσβήτητα από τους κλασικούς προορισμούς διακοπών παγκοσμίως, είτε για το μοντέλο ήλιος-θάλασσα, είτε για τα αρχαία, είτε για οτιδήποτε άλλο μπορεί να προσελκύσει τουρίστες. Έτσι λοιπόν, δειλά-δειλά άρχισε να αυξάνεται η κίνηση, αλλά εγώ είχα ακόμη μια δυσκολία να αντιμετωπίσω. Αυτή τη αλλαγή πελατολογίου από το all inclusive σε ημιδιατροφή, η οποία θα με δυσκόλευε ακόμη και σε μια φυσιολογική σεζόν. Αφού με δυσκόλεψε περισσότερο αυτό, στο να μπορέσω να ανταποκριθώ στις οικονομικές υποχρεώσεις που είχα, τίποτα δεν πάει χαμένο όπως συνηθίζω να λέω και τα ταξίδια που είχα κάνει τον χειμώνα του 12, όπως σας προανέφερα, άρχισαν να αποδίδουν μετά το μέσο της σεζόν και να μου φέρνουν κάποια καλύτερα αποτελέσματα. Κλείνοντας λοιπόν η περίοδος, είχα καταφέρει να ανταποκριθώ σε όλες τις υποχρεώσεις και να αλλάξω το πελατολόγιό μου. Αυτό μου έδωσε περισσότερη αισιοδοξία και όθηση, έτσι ώστε να προσπαθήσω περισσότερο για το μέλλον, να επενδύσω στη δουλειά μου και οικονομικά και ψυχικά. Για τη σεζόν που έρχεται λοιπόν είμαι αισιόδοξος ακόμη περισσότερο, βλέποντας και τα πρώτα ενθαρρυντικά μηνύματα από τις προκρατήσεις. Το μήνυμα που θέλω να περάσω, σαν νέος άνθρωπος και επιχειρηματίας, είναι ότι όποιες δυσκολίες και να αντιμετωπίζουμε, δεν βάζουμε το κεφάλι κάτω, αλλά κοιτάμε μπροστά. Βάζουμε στόχους και παλεύουμε για την επίτευξή τους. Είμαι σίγουρος ότι η προσπάθεια δεν θα πάει χαμένη και ο καθένας με αυτόν τον τρόπο θα εκπληρώσει τις προσωπικές του φιλοδοξίες και στόχους. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.